Tell me a time and a place. It's all in the same, it's all in the same. The fortune, the fame, it's all in the same. Λοιπόν, μάγκες, καλησπέρα σας. Αυτή τη στιγμή οδηγάω ένα Bandit S το 2010 μοντέλο και πραγματικά είμαι φοβισμένος, διότι δεν είναι δικό μου. Κάνω μια εξυπηρέτηση στο φιλαράκι μου. Η μηχανή δεν είναι δικιά μου, οπότε πραγματικά το φοβάμαι, γιατί έχω νόμο ότι δεν οδηγάω, ρε φίλε, ξένη μηχανή. Να συνηθίσω και μέχρι που πιάνει ο συμπλέκτης, ρε φίλε, όλα αυτά τώρα. Εντάξει. Το μόνο δεν λέει με τι ταχύτητα είμαι μέσα. Καλά η επιτάχυνση που έχει, έτσι, και δεν το ανοίγω το μηχανάκι. Είναι καύλο. Επίσης δεν έχω πολύ μπαταρία στην κάμερα, ούτε μνημή, οπότε μακάρι να τραβήξουμε αρκετά πραγματάκια. Γιατί είναι η πρώτη που μου φορά σε τέτοιο μηχανάκι, έτσι. Είναι ωραία η αίσθηση. Επίσης σας ξαναλέω, δεν θέλω να κάνω μαλακής, να ζορίζω το μηχανάκι τώρα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, ρε φίλε, τώρα. Πω. Παιδιά, το εργαλείο είναι πάρα πολύ ωραίο στην οδήγησή του. Πάρα πολύ άνετο. Για ένα κοντό, δηλαδή, για μένα. Είναι πάρα πολύ άνετο. Πολύ βολικό μηχανάκι, έχει δύναμη. Αυτό μπορείς να το οδηγήσεις μόνο αν έχεις ανεξάρτητο δίπλωμα. Είναι 650 κυβικά, 62 κιλοβατόρες αν δεν κάνω λάθος. Βγαίνει γύρω στα 70-80 άλογα. Πάλι δεν θα θυμάμαι καλά, θα σας πω ψέματα. Είναι πολύ ωραίο το μηχανάκι, παιδιά, τα φρενάκια του, τα έτσι, το αλλιώς. Τώρα θα σας ξαναλέω, δεν ξέρω να σας πω για πάρα πολλά specs στο μηχανάκι. Πρόχειρα μπήκα λίγο στο Google να δω τι γίνεται με το μηχανάκι, έτσι. Δεν είναι πολύ άνετο. Φιλαράκι, είναι πολύ άνετο. Μπράβο. Συγχαρητήρια για την αγορά σου. Πραγματικά, είναι πάρα πολύ άνετο. Και δεν έχω ανοίξει τον γκάζι, δηλαδή πάνω από τις 7.30 δεν το έχω ανοίξει, ρε φίλε. Και το αισθάνεσαι, ρε φίλε, ότι έχει δύναμη, ότι είναι όμορφο το μηχανάκι, είναι smooth η δύναμή του. Το ξέρω, το βλέπω, φίλε, είναι πολύ ωραίο το μηχανάκι. Μπράβο. Καλά είσαι! Είναι ωραία η μηχανή, μάγκες μου. Απλά, ρε φίλε, στις λακκούβες μου πιέζουν τα αρχίδια κάτω, ρε φίλε. Και είναι μαλακία. Πάρα
πάρα πολύ ωραίο μηχανάκι. Πραγματικά κάπου θα το οδηγούσαμε Ευλάβεια. Λοιπόν μάγκες, ένα μικρό οδηγικό review του Buddy S 2010 που είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, τώρα που ηρεμήσαμε, πω παιδιά, ελπίζω να ξέρετε ότι αυτό εδώ είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μηχανάκι και το είδατε λιγάκι εδώ τώρα, δεν το πήγα τάπα για τέτοιες μαλακίες έτσι, χαλαρά, όμορφα και ωραία, το άνοιξα λιγάκι, ίσα που, για το καλό και πραγματικά είναι εκπληκτικό, είναι εκπληκτική διαφορά και στο γκάζι και στο και στην... Καταλαβαίνετε τώρα ότι αυτή τη στιγμή έχω μπει σε σκέψεις, έτσι. Λοιπόν, φιλαράκια μου, αυτό ήταν το Buddy Test από τη δικιά μου άποψη. Τώρα, από εκεί και πέρα, θέλω τα δικά σας σχόλια. Όποιος το έχει οδηγήσει, όποιος το έχει σαν μηχανή, θέλω να μας πει την άποψή του. Εγώ το βρήκα πάρα πολύ ωραίο μηχανάκι και σας το έπασε, σας το λέω ξανά. Από εκεί και πέρα, περιμένω σχόλια, like, subscribe, share, comment, ό,τι άλλο γουστάρετε.